Καλώς ήρθατε στον κόσμο του The World of Shadow. Είμαι ο Noiseless και σήμερα θα μιλήσουμε για το δεύτερο κεφάλαιο της χαοτικής μαγείας. Σε αυτό το κεφάλαιο θα εξερευνήσουμε τις θεμελιώδεις αρχές που κάνουν τη χαοτική μαγεία τόσο μοναδική, τόσο απελευθερωτική και τόσο ισχυρή. Η χαοτική μαγεία δεν βασίζεται σε ιερά βιβλία, ούτε σε αυθεντίες, ούτε σε δόγματα. Η ουσία της είναι ότι ο μάγος είναι δημιουργός και η βούλησή του είναι ο απόλυτος νόμος. Η πρώτη αρχή είναι η ευελιξία. Στη χαοτική μαγεία δεν υπάρχουν κανόνες που πρέπει να υπηρετήσεις. Εσύ δημιουργείς τους κανόνες. Εσύ επιλέγεις τα σύμβολα, τις τεχνικές, τα συστήματα και τις ενέργειες που θα χρησιμοποιήσεις. Οτιδήποτε λειτουργεί είναι αποδεκτό. Οτιδήποτε δεν λειτουργεί απορρίπτεται. Η δεύτερη αρχή είναι η πίστη ως εργαλείο. Εδώ δεν πιστεύεις κάτι επειδή είναι ιερό. Πιστεύεις κάτι επειδή σου επιτρέπει να φτάσεις στο αποτέλεσμα. Η πίστη ενεργοποιείται, χρησιμοποιείται και μετά αφήνεται. Είναι ένα λειτουργικό εργαλείο, όχι μια φυλακή. Η τρίτη αρχή είναι η απόλυτη ελευθερία του υποσυνειδήτου. Όλη η μαγεία συμβαίνει εκεί, στις σκιές του νου, στη γλώσσα των συμβόλων, στις εικόνες, στα sigils, στο χάος που μεταμορφώνεται σε τάξη μέσα από την πρόθεση του μάγου. Καθώς προχωράμε, θα δούμε πώς αυτές οι αρχές εφαρμόζονται στην πράξη, στη δημιουργία sigils, στην εργασία με το υποσυνείδητο, στην ενεργειακή μεταβολή και στη διαμόρφωση μιας νέας πραγματικότητας. Αυτό είναι το δεύτερο βήμα, η κατανόηση της καρδιάς της χαοτικής μαγείας που οδηγεί τον επίδοξο μάγο σε μια διαδρομή απόλυτης δύναμης, πειραματισμού και εσωτερικής αποκάλυψης. Ψυχοναύτες. Στο πεδίο της χαοτικής μαγείας, ο όρος ψυχοναύτης κατέχει ιδιαίτερη σημασία. Οι ψυχοναύτες είναι άτομα που ξεκινούν ένα ταξίδι για να εξερευνήσουν και να κατανοήσουν τις μεταβαλλόμενες καταστάσεις συνείδησης με τελικό στόχο να χρησιμοποιήσουν αυτές τις εμπειρίες για να αποκτήσουν γνώση του εαυτού τους, του σύμπαντος και της φύσης της πραγματικότητας. Η προσέγγισή τους συχνά περιλαμβάνει έναν συνδυασμό διαλογισμού, αναπνευστικών ασκήσεων, ενθεογενών ουσιών και μαγικών πρακτικών, σχεδιασμένων ώστε να προκαλούν αλλοιωμένες καταστάσεις συνείδησης. Στο πλαίσιο της χαοτικής μαγείας, οι ψυχοναύτες παίζουν καθοριστικό ρόλο στην όθηση των ορίων της ανθρώπινης εμπειρίας και στο ξεκλείδωμα κρυμμένων πτυχών της ψυχής. Η λέξη ψυχοναύτης προέρχεται από τις ελληνικές λέξεις ψυχή, soul, mind και ναύτης, sailor, navigator. Έτσι, μπορούμε να τον δούμε ως έναν ναυσιπλώο του νου ή έναν εξερευνητή του εσωτερικού χώρου. Αυτά τα άτομα αναγνωρίζουν ότι η εξερεύνηση των αλλοιωμένων καταστάσεων συνείδησης μπορεί να οδηγήσει σε βαθιές αποκαλύψεις και πνευματική ανάπτυξη, επιτρέποντάς τους τελικά να αξιοποιήσουν τη δύναμη του νου τους, ώστε να διαμορφώσουν και να επηρεάσουν την εξωτερική τους πραγματικότητα. Η χαοτική μαγεία ενθαρρύνει μια ευέλικτη και εκλεκτική προσέγγιση στην εξερεύνηση της συνείδησης, κάτι που την καθιστά ιδιαίτερα κατάλληλη για το ταξίδι του ψυχοναύτη. Μέσα από ένα ευρύ φάσμα τεχνικών, παραδόσεων και φιλοσοφιών, οι ψυχοναύτες μπορούν να προσαρμόσουν την πρακτική τους, ώστε να ταιριάζει στις ανάγκες, τις προτιμήσεις και τους στόχους τους. Έτσι, η χαοτική μαγεία λειτουργεί ως ένα ισχυρό εργαλείο για τους ψυχοναύτες που επιδιώκουν να διευρύνουν την κατανόησή τους για το νου και τις δυνατότητές του. Ένα από τα κεντρικά δόγματα της χαοτικής μαγείας είναι η πίστη στη δύναμη της ίδιας της πίστης. Αποδεχόμενοι αυτήν την αρχή, οι ψυχοναύτες μπορούν να διαμορφώσουν την πραγματικότητά τους, επιλέγοντας και χειριζόμενοι συνειδητά τις πεποιθήσεις, τις προθέσεις και τις αντιλήψεις τους. Αυτή η διαδικασία συχνά περιλαμβάνει τη χρήση σημάντρων, sigils, οπτικοποιήσεων και άλλων μαγικών τεχνικών που έχουν σχεδιαστεί για να εστιάζουν και να κατευθύνουν τη φυσική δύναμη του νου. Οι ψυχοναύτες αναγνωρίζουν επίσης τη σημασία της εργασίας με αρχέτυπα, σύμβολα και μυθικά αφηγήματα ως μέσο σύνδεσης με το συλλογικό ασυνείδητο και ξεκλειδώματος του κρυμμένου δυναμικού της ανθρώπινης ψυχής. Βυθιζόμενοι σε αυτά τα ισχυρά αφηγήματα και σύμβολα, μπορούν να εισέλθουν σε έναν βαθύ διάλογο με το υποσυνείδητό τους, αποκαλύπτοντας νέες γνώσεις, θεραπεύοντας παλιές πληγές και ενεργοποιώντας λανθάνουσες ικανότητες. Εκτός από τις πιο εσωτερικές πτυχές της πρακτικής τους, οι ψυχοναύτες συχνά καταφεύγουν και σε πρακτικές τεχνικές βελτιστοποίησης της σωματικής, συναισθηματικής και νοητικής τους ευεξίας.
Αυτές μπορεί να περιλαμβάνουν διαλογισμό επίγνωσης, γιόγκα, αναπνευστικές ασκήσεις και σωματική άσκηση, καθώς και την καλλιέργεια υγιεινών συνηθιών, σχέσεων και περιβαλλόντων. Τελικά, το ταξίδι του ψυχοναύτη είναι ένα ταξίδι αυτοανακάλυψης και προσωπικής μεταμόρφωσης. Εξερευνώντας βαθιά τα εσωτερικά βασίλεια της συνείδησης και σπρώχνοντας τα όρια του ανθρώπινου δυναμικού, αυτοί οι γενναίοι εξερευνητές καταφέρνουν να ξεκλειδώσουν νέα επίπεδα κατανόησης, δημιουργικότητας και δύναμης. Στο πλαίσιο της χαοτικής μαγείας, ο ψυχοναύτης λειτουργεί τόσο ως έμπνευση όσο και ως οδηγός, ενθαρρύνοντάς μας να σπρώξουμε τα όρια της δικής μας εμπειρίας και να ξεκλειδώσουμε το κρυμμένο δυναμικό που βρίσκεται μέσα σε όλους μας. Σημάδια. Τα σημάδια και η χρήση τους στη χαοτική μαγεία κατέχουν κεντρική θέση στην πρακτική αυτού του εκλεκτικού και ισχυρού μαγικού συστήματος. Για έναν αρχάριο που κάνει τα πρώτα του βήματα στον κόσμο της χαοτικής μαγείας, η κατανόηση της έννοιας και της εφαρμογής των sigils προσφέρει ένα πανίσχυρο και ευέλικτο εργαλείο για την εκδήλωση επιθυμιών και τον μετασχηματισμό της πραγματικότητας. Σε αυτή την αναλυτική εξερεύνηση θα δούμε τη φύση των sigils, τις ιστορικές τους ρίζες, τις βασικές αρχές που διέπουν τη χρήση τους, καθώς και τον ρόλο που παίζουν στην πράξη της χαοτικής μαγείας. Τι είναι τα sigils? Στον πυρήνα τους, τα sigils είναι συμβολικές αναπαραστάσεις μιας πρόθεσης ή επιθυμίας, δημιουργημένες μέσα από μια διαδικασία αφαίρεσης και απλοποίησης. Αποτελούν οπτικά εργαλεία που λειτουργούν ως γέφυρα ανάμεσα στο συνειδητό και το ασυνείδητο. Έτσι, ο ασκούμενος μπορεί να παρακάμψει τους περιορισμούς της λογικής σκέψης και να αντλήσει δύναμη από το βαθύτερο πηγάδι της μαγικής ενέργειας που κατοικεί στο υποσυνείδητο. Με την απόσταξη μιας περίπλοκης ιδέας ή επιθυμίας σε ένα ενιαίο, καθαρό σύμβολο, το sigil γίνεται σημείο εστίασης για τις ενέργειες και τις δυνάμεις που θέλει ο ασκούμενος να κατευθύνει στο έργο του. Ιστορικές ρίζες. Η χρήση συμβόλων για τη σύνδεση με τις αόρατες δυνάμεις του σύμπαντος χρονολογείται από τις πρώτες ανθρώπινες κοινωνίες. Οι ιερογλυφικές της αρχαίας Αιγύπτου. Η ιερή γεωμετρία στις ινδουιστικές και βουδιστικές ταντρικές παραδόσεις. Όλες αυτές οι παραδόσεις μοιράζονται μία κοινή κατανόηση. Το σύμπαν είναι ένας απέραντος ιστός αλληλεξαρτώμενων ενεργειών και η χειραγώγηση συμβόλων μπορεί να λειτουργήσει ως αγωγός για την επίδραση σε αυτές τις ενέργειες. Ο ρόλος του υποσυνείδητου. Ένα από τα βασικά θεμέλια της χαοτικής μαγείας είναι η αντίληψη του υποσυνείδητου νου ως αποθήκη ανεκμετάλλευτης δύναμης και μαγείας. Πιστεύετε ότι το υποσυνείδητο μπορεί να επεξεργάζεται και να αποθηκεύει ποσότητες πληροφορίας και ενέργειας πέρα από τις δυνατότητες του συνειδητού νου. Το sigil δρά ως πύλη προς αυτόν τον κρυμμένο κόσμο, επιτρέποντας τον ασκούμενο να έχει πρόσβαση και να αξιοποιεί την εσωτερική δύναμη της ψυχής του. Αφαίρεση και απλοποίηση. Η διαδικασία δημιουργίας ενός sigil περιλαμβάνει τη μετουσίωση μιας περίπλοκης πρόθεσης σε ένα απλό συμπαγές σύμβολο. Με αυτόν τον τρόπο, παρακάμπτονται οι αναλυτικές λειτουργίες του συνειδητού νου. Το μήνυμα φτάνει άμεσα στο υποσυνείδητο. Η δύναμη της γλώσσας και της γραμμικής σκέψης ξεπερνιέται, ανοίγοντας δρόμο στο πεδίο της καθαρής ενέργειας και δυναμικού. Μέθοδοι δημιουργίας. Υπάρχουν πολλές μέθοδοι για τη δημιουργία sigils. Μερικές από τις πιο συνηθισμένες είναι αυτόματη σχεδίαση, συνδυασμό συμβόλων, αφαίρεση γραμμάτων. Η επιλογή μεθόδου εξαρτάται από τις προσωπικές προτιμήσεις και τη μαγική τάση του κάθε ασκούμενου, αντανακλώντας τον ευέλικτο χαρακτήρα της χαοτικής μαγείας. Φόρτιση του sigil. Αφού δημιουργηθεί, το sigil πρέπει να φορτιστεί με ενέργεια και πρόθεση, ώστε να υλοποιήσει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Η φόρτιση περιλαμβάνει εστίαση της προσοχής πάνω στο sigil, συγκέντρωση και διοχέτευση ενέργειας σε αυτό. Μερικές τεχνικές φόρτισης είναι διαλογισμός και οπτικοποίηση, χορός, τραγούδι, ρυθμική απαγγελία, ακόμα και η χρήση σεξουαλικής ενέργειας. Όπως και στη δημιουργία, έτσι και εδώ η επιλογή είναι προσωπική και προσαρμοσμένη στις εμπειρίες και τις πεποιθήσεις του κάθε ασκούμενου. Η μέθοδος της πρόθεσης, Intention Writing Method. Η μέθοδος γραφής πρόθεσης είναι μία από τις πιο δημοφιλείς και απλές τεχνικές για τη δημιουργία sigil στη χαοτική μαγεία. Η διαδικασία βασίζεται στη δημιουργία ενός συμβόλου μέσα από τα γράμματα μιας γραπτής πρόθεσης ή επιθυμίας.
Ακολουθεί βήμα-βήμα οδηγός. Γράψε την πρόθεσή σου. Κατέγραψε ξεκάθαρα και συνοπτικά το αποτέλεσμα που θέλεις να εκδηλώσεις. Να είναι συγκεκριμένο. Να είναι θετικά διατυπωμένο. Επικεντρώσου σε αυτό που θέλεις να πετύχεις, όχι σε αυτό που θέλεις να αποφύγεις. Παράδειγμα. Είμαι γεμάτος αυτοπεποίθηση και πετυχημένος στη συνέντευξη για δουλειά. 2. Αφαίρεσε τα φωνήεντα. Α, ε, Ι, όμικρον, Υ. Γίνεται. Μγμετσέτε πεπεθήτα θήτα σες καπετεχμνές τε συνεντέξ γκρδλέ. Αφαίρεσε τα επαναλαμβανόμενα γράμματα. Κράτησε μόνο μία φορά κάθε σύμφωνο. Παράδειγμα. Η προηγούμενη φράση χωρίς φωνήεντα ήταν «Μγμέτεσέτε πεπεθήθασες καπετεχμένεσέστε σε ναι τε ύψιλον ξγρε δλε». Τώρα αφαιρούμε τα διπλά γράμματα και κρατάμε μόνο μία φορά το καθένα. «Μγμέτεσέ πεθέ καπαχίνε δλε». Δημιούργησε το σίτζιλ. Χρησιμοποίησε τα μοναδικά γράμματα που έχουν απομείνει για να σχεδιάσεις το σίτζιλ σου. Συνδύασε τα γράμματα με δημιουργικό και καλλιτεχνικό τρόπο. Μπορείς να τα ενώσεις, να τα επικαλύψεις, να τα περιστρέψεις ή να τα απλοποιήσεις. Άφησε το ένστικτό σου να καθοδηγήσει το σχήμα χωρίς να σκέφτεσαι λογικά τα γράμματα. Εξευγέννησε το σιγγίλ με τα ελληνικά γράμματα. Όταν ολοκληρώσεις το βασικό σου σχέδιο, απλοποίησε τις γραμμές. Πρόσθεσε καμπύλες ή γωνίες όπου ταιριάζει. Δημιούργησε ένα καθαρό, ξεχωριστό σύμβολο που να φαίνεται σαν ενιαίο σχήμα και όχι σαν γράμματα. Ο στόχος είναι να έχεις ένα σίτζιλ που δεν θυμίζει άμεσα τα αρχικά γράμματα, ώστε να παρακάμπτει το συνειδητό μυαλό και να εισχωρεί απευθείας στο υποσυνείδητο. Το αποτέλεσμα θα είναι ένα μοναδικό ενεργειακό σύμβολο που φέρει μέσα του την πρόθεση και τη δύναμή σου. Σκελετός. Σίτζιλ με βάση τα ελληνικά γράμματα. Ακολουθώντας την τεχνική του Ρόλανσον, ξεκινάμε από το σκελετό. Πάρε τις κάθετες γραμμές από τα γράμματα μ και νι. Το μ έχει δύο εξωτερικές κάθετες γραμμές. Το νι έχει μία δυνατή κάθετη γραμμή. Συνδύασέ τες και φτιάξε έναν ενιαίο κεντρικό άξονα. Αυτός ο κατακόρυφος άξονας θα είναι η ραχοκοκαλιά του σίτζιλ. Γύρω από αυτόν τον άξονα θα δέσεις όλα τα υπόλοιπα γράμματα. Από το γάμα μπορείς να πάρεις μια γωνία, από το ταφ μια οριζόντια γραμμή, από το σίγμα καμπύλες, από το πι μια πάνω οριζόντια γραμμή με δύο μικρές κάθετες, από το θέτα έναν κύκλο ή ημικύκλιο, από το κάπα διασταυρωμένες λοξές γραμμές, από το χ δύο διαγώνιες, από το δέλτα ένα τρίγωνο, από το λάμδα μια ανωδική λοξή γραμμή. Με αυτόν τον τρόπο, το σιτζίλ αποκτά σταθερή δομή επειδή βασίζεται στον κεντρικό άξονα. Δημιουργείται οπτική ισορροπία, καθώς όλα τα γράμματα πλέκονται γύρω του. Οι γραμμές συνδυάζονται οργανικά και μετατρέπονται σε ενιαίο μαγικό σύμβολο. Από εδώ και πέρα, μπορείς να απλοποιήσεις το σίτζιλ. Συνδύασε γραμμές που μοιάζουν. Αφαίρεσε ό,τι φαίνεται περιττό ή κάνει το σχέδιο να μοιάζει υπερφορτωμένο. Αφηρημενοποίησε τα γράμματα έτσι ώστε να μην θυμίζουν πια το αρχικό αλφάβητο, αλλά να γίνουν ένα ενιαίο σύμβολο. Η ουσία του Chaos Magic είναι ότι δεν υπάρχει σωστό ή λάθος σίτζιλ. Αυτό που μετράει είναι να σε εκφράζει, να σε συνδέει με την πρόθεσή σου και να λειτουργεί σαν γέφυρα με το υποσυνείδητο. Η δημιουργία ενός σίτζιλ δεν είναι θέμα τελειότητας ή αυστηρής γεωμετρίας, αλλά ενέργειας και πρόθεσης. Το κάθε βήμα, από τη διαγραφή γραμμάτων μέχρι την αφαίρεση και την απλοποίηση, φορτίζει το σχέδιο με το προσωπικό σου νόημα. Μερικές υπενθυμίσεις πριν το κλείσουμε. Πειραματίσου. Άλλαξε, γύρισε, ενώσε γραμμές, άφησε την έμπνευση να σε καθοδηγήσει. Να είναι δικό σου. Ακόμα κι αν εμπνεύεσαι από άλλους, το τελικό σχέδιο πρέπει να σε κάνει να νιώθεις ότι ανήκει αποκλειστικά σε σένα. Εστίαση στην πρόθεση. Κάθε φορά που βλέπεις το σιτζίλ, να θυμάσαι την πρόθεσή σου, όχι τα γράμματα από τα οποία ξεκίνησε. Η διαδικασία έχει σημασία. Το σχέδιο είναι το μέσο, όχι ο στόχος. Το σημαντικό είναι ότι του έδωσες ζωή και το φόρτισες με ενέργεια. Οραματισμός.
Αυτή η τεχνική βασίζεται στη χρήση του οραματισμού, ώστε ο ασκούμενος να δημιουργήσει την εικόνα του σίτζιλ στο μάτι του νου και να το φέρει σταδιακά στην υλική πραγματικότητα. Δημιουργία εικόνας. Ο ασκούμενος ξεκινά φέρνοντας στο μυαλό του το σίτζιλ με απόλυτη καθαρότητα. Το φαντάζεται με όλες του τις γραμμές, σχήματα και μοναδικά σύμβολα. Σύνδεση με την πρόθεση. Καθώς το σίτζιλ σχηματίζεται στη φαντασία, ο ασκούμενος εστιάζει την προσοχή του στην πρόθεσή του. Αφήνει την ενέργεια της επιθυμίας του να ρέει μέσα στην εικόνα, φορτίζοντάς την με δύναμη. Επέκταση. Το σίτζιλ αρχίζει να μεγαλώνει. Ο ασκούμενος το φαντάζεται να επεκτείνεται, να γίνεται όλο και πιο μεγάλο, ώσπου να γεμίσει ολόκληρο το χώρο γύρω του. Τρισδιάστατη μορφή. Σε αυτό το σημείο, το σίτζιλ αποκτά τρισδιάστατη διάσταση. Ο ασκούμενος μπορεί να αλληλεπιδράσει μαζί του σαν να ήταν φυσικό αντικείμενο, να το αγγίξει, να το περιστρέψει ή ακόμα και να μπει μέσα του, βυθιζόμενος ολοκληρωτικά στην εμπειρία. Υλοποίηση. Όταν το σίτζιλ έχει φορτιστεί πλήρως μέσα από τον οραματισμό, ο ασκούμενος μπορεί να το φέρει στην υλική πραγματικότητα, σχεδιάζοντάς το πάνω σε χαρτί ή περγαμηνή. Τελική φόρτιση. Το φυσικό πλέον σίτζιλ μπορεί να φορτιστεί με άλλες μεθόδους που έχουμε αναφέρει, παραγής και διαλογισμό, ενεργειακή εργασία, αναπνοές. Η μέθοδος του χαοτικού ζωγραφίσματος. Η μέθοδος του χαοτικού ζωγραφίσματος είναι μια μοναδική και διαισθητική προσέγγιση για τη δημιουργία σίτζιλ στη χαοτική μαγεία. Στόχος της είναι να αξιοποιήσει τον ασυνείδητο νου μέσα από μια κατάσταση έκστασης ή έκστασης τρανς. Μέσα από αυτήν τη διαδικασία, ο ασκούμενος αφήνει την εσωτερική του δημιουργικότητα να ρέει ελεύθερα, με αποτέλεσμα να προκύπτει ένα σίτζιλ που εκφράζει άμεσα τις βαθύτερες επιθυμίες και προθέσεις του. 1. Προετοιμασία. Διάλεξε έναν ήσυχο και άνετο χώρο όπου δεν θα σε ενοχλήσει κανείς. Μάζεψε τα υλικά σου: χαρτί, πινέλα, μπογιές, μαρκαδόρους, μουλίβια ή ό,τι άλλο σε εμπνέει. Δημιούργησε μια επιφάνεια εργασίας που σε βολεύει και σε κάνει να νιώθεις άνετα. 2. Γείωση και κεντράρισμα. Πριν ξεκινήσεις, κλείσε τα μάτια και πάρε μερικές βαθιές αναπνοές. Φέρε την προσοχή σου στο παρόν. Νιώσε το σώμα σου και άφησε το μυαλό να ηρεμήσει. Αυτό θα σε βοηθήσει να μπει σε μια δεκτική κατάσταση, απαραίτητη για να έρθεις σε επαφή με το υποσυνείδητο. 3. Δήλωσε την πρόθεσή σου. Διατύπωσε καθαρά και θετικά την πρόθεση ή επιθυμία που θες να ενσαρκώσεις στο σίτζιλ σου. Μπορείς να την πεις φωναχτά ή να την κρατήσεις σαν έντονη σκέψη στο μυαλό σου. 4. Μπες σε κατάσταση τρανς. Για να ανοίξεις τις πύλες του ασυνείδητου, χρειάζεται να περάσεις σε μια αλλοιωμένη κατάσταση συνείδησης. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις διαλογισμό, ρυθμική αναπνοή, επαναλαμβανόμενο ψαλμό, ρυθμική κίνηση ή όποια τεχνική σε βοηθάει. 5. Ξεκίνα το ζωγράφισμα ή το σχέδιο. Μόλις νιώσεις έτοιμος, άφησε το χέρι σου να κινείται ελεύθερα πάνω στο χαρτί ή στον καμβά. Μην σκέφτεσαι πώς πρέπει να μοιάζει το σίτζιλ, άφησε τη διαίσθηση και το υποσυνείδητο να σε καθοδηγήσουν. Διατήρησε την κατάσταση τρανς και κράτησε στο νου σου την πρόθεση. 6. Άφησε το σιτζίλ να αναδυθεί σιγά σιγά. Θα αρχίσουν να εμφανίζονται σχήματα, γραμμές ή μοτίβα μέσα από το χάος των πινελιών ή των γραμμών σου. Πρόσεξέ τα. Αυτά τα στοιχεία μπορεί να αποτελούν το κλειδί για το σίτζιλ σου. Τόνισέ τα, δούλεψέ τα και άφησε το σύμβολο να αποκαλυφθεί. 7. Ολοκλήρωση του σίτζιλ. Όταν νιώσεις ότι το σίτζιλ έχει αναδυθεί πλήρως, κάνε τις τελικές σου επεμβάσεις. Πρόσθεσε λεπτομέρειες, απλοποίησε σχήματα, εξομάλυνε γραμμές. Στόχος είναι ένα σύμβολο που να αντιπροσωπεύει καθαρά την πρόθεσή σου και να σε αγγίζει αισθητικά. 6. Στοχασμός και σύνδεση. Μόλις ολοκληρώσεις το σίτζιλ, αφιέρωσε λίγο χρόνο για να το κοιτάξεις προσεκτικά. Αναλογήσου πώς εκφράζει την πρόθεσή σου, ποια στοιχεία γεννήθηκαν από το υποσυνείδητό σου και πώς σχετίζονται με το αποτέλεσμα που επιθυμείς.
Αυτή η στιγμή στοχασμού σφραγίζει τη σύνδεση μεταξύ του σίτζιλ και της πρόθεσης. Μέθοδος κολάζ. Η μέθοδος κολάζ είναι μια καινοτόμα και καλλιτεχνική προσέγγιση για τη δημιουργία σίτζιλ που βασίζεται στη συναρμολόγηση διαφόρων εικόνων, συμβόλων και στοιχείων ώστε να εκπροσωπούν την πρόθεσή σου. Αυτή η μέθοδος αγκαλιάζει τον εκλεκτικό και προσαρμοστικό χαρακτήρα της χαοτικής μαγείας, επιτρέποντάς σου να αντλήσεις από μια τεράστια ποικιλία οπτικών πόρων για να δημιουργήσεις ένα μοναδικό και ισχυρό σίτζιλ. Ορίστε ένας συνοπτικός οδηγός για το πώς να φτιάξεις ένα σίτζιλ με τη μέθοδο κολάζ. 1. Καθόρισε την πρόθεσή σου. Γράψε καθαρά και συνοπτικά την πρόθεση ή επιθυμία που θέλεις να εκδηλώσεις μέσω του σίτζιλ. Να είναι συγκεκριμένη και θετικά διατυπωμένη, με έμφαση σε αυτό που θέλεις να πετύχεις, όχι σε αυτό που θέλεις να αποφύγεις. 2. Συγκέντρωσε υλικά. Μάζεψε ποικίλα οπτικά υλικά που συντονίζονται με την πρόθεσή σου. Περιοδικά, εφημερίδες, εκτυπωμένες εικόνες από το διαδίκτυο, φωτογραφίες ή οποιοδήποτε άλλο οπτικό μέσο. Έχει επίσης ψαλίδι, κόλλα, μία βάση, χαρτί, καμβά ή χαρτόνι και ό,τι άλλα δημιουργικά εργαλεία θέλεις. 3. Επίλεξε εικόνες και σύμβολα. Ψάξε στα υλικά σου και διάλεξε εικόνες, σύμβολα, χρώματα και υφές που ευθυγραμμίζονται με την πρόθεσή σου. Σκέψου τη συναισθηματική, πνευματική ή συμβολική σημασία του κάθε στοιχείου και πώς συμβάλλει στη συνολική ενέργεια του σίτζιλ. 4. Διάταξε και στρώσε τα στοιχεία. Άρχισε να τακτοποιείς τις επιλεγμένες εικόνες και τα σύμβολα πάνω στη βάση. Πειραματίσου με διαφορετικές συνθέσεις, στρωματοποίηση στοιχείων και αντιπαραβολή εικόνων για να δημιουργήσεις ένα δυναμικό και οπτικά ελκυστικό σχέδιο. Άφησε τη διαίσθησή σου να σε καθοδηγήσει, εστιάζοντας στο πώς κάθε κομμάτι υπηρετεί την αναπαράσταση της πρόθεσης. 5. Κόψε και εξευγέννησε. Καθώς συνθέτεις το κολάζ, περιόρισε, ξανασχημάτισε εικόνες και σύμβολα όπου χρειάζεται. Κόψε περιττά μέρη, αναμόρφωσε σχήματα ή ακόμη και ξέσχισέ τα για πιο οργανική ή με υφή εμφάνιση. 6. Κόλλησε και στερέωσε. Όταν σε ικανοποιεί η διάταξη, στερέωσε τα στοιχεία με κόλλα συγκολλητικό. Βάλε αρκετοί ώστε να μην μετακινούνται ή ξεκολλούν, αλλά απόφυγε την υπερβολή που θα κάνει το κολάζ ογκώδες ή παραμορφωμένο. 7. Πρόσθεσε τελευταίες πινελιές. Μετά το κόλλημα, πρόσθεσε ό,τι θεωρείς ότι ενισχύει τη δύναμη και την αισθητική του σίτζιλ. Σχεδίασε επιπλέον σύμβολα ή γραμμές, χρησιμοποίησε χρώμα, μπογιά ή πρόσθεσε διακοσμητικά όπως γκλίτερ ή χάντρες. 8. Στοχάσου το σίτζιλ. Όταν ολοκληρώσεις, αφιέρωσε χρόνο να στοχαστείς το τελικό σχέδιο. Παρατήρησε πώς συνεργάζονται τα επιμέρους στοιχεία για να εκφράσουν την πρόθεσή σου και ποιες διορατικότητες προέκυψαν κατά τη δημιουργία. Αυτός ο στοχασμός θα σφραγίσει τον δεσμό ανάμεσα στο σίτζιλ και στην πρόθεση που αντιπροσωπεύει. Αυτό ήταν το δεύτερο κεφάλαιο της χαοτικής μαγείας. Αν σας άρεσε το ταξίδι μέσα στο σκοτάδι και τη γνώση, πατήστε like και subscribe στο κανάλι του The World of Shadow. Μείνετε μαζί μου, γιατί στα επόμενα κεφάλαια θα βυθιστούμε ακόμη πιο βαθιά στα μυστικά της απόλυτης μαγικής ελευθερίας. Μέχρι τότε, να βαδίζετε πάντα μέσα στη σκιά.